Οι μεγάλες προσφορές και αυτή την εβδομάδα είναι Σίνκα. Από 5η 3 έως Τετάρτη 9 Οκτωβρίου. Όλα τα προϊόντα Nivea 45% φθηνότερα. Always σερβιέτες και σερβιετάκια Σάιος βαφές μαλλιών και φα αποσμητικά επιλεγμένη κωδική 50% φθηνότερα. Όλα τα Lenor μαλακτικά, φέρι κάψουλες και σάνιτα σφουγγαράκια, πετσέτες και γάντια οικιακής χρήσης 50% φθηνότερα. Και ακόμη τένα και ζέβα χαρτικά επιλεγμένη κωδική 50% φθηνότερα. Baby Lino Sensitive και Baby Care Moromandila πολυσυσκευασίες for All και Calming. Η μία συσκευασία στη μισή τιμή και με την αγορά δύο όμοιων συσκευασιών 60% φθηνότερα. Σαμπουάν Σάιος και όλα τα προϊόντα La Petite Marseillais 40% φθηνότερα. Ariel σκόνη και υγρό 42 έως 56 μεζούρες και κάψουλες 32 έως 40 τεμάχια μόνο 10 και 95. Και ακόμη Swiffer Viacal και Fairy υγρά πιάτων και Afros Max Power 35% φθηνότερα. Επιλέγουμε Σίνκα και κερδίζουμε.